θάλασσα η αυγή μου. Ωχ, και νύφλιγα και και τα τριώνα πουλικάντσινα με τεμένα και πασχυθάζουνε για βιτάμ και να έπαιζαν εκεί στο τερζούλι το καφενείο. 12 η ώρα έρθει ο θειονομή του Κουίζ, ο Λευτέρος του Καρδασιάνη, συγχωρεμένο. Αγάπανε με, να είμαι ειλικρινής. Έλα, λέει, ο Λευτέρος, λέει, είπε, θα έρθει στο καφενείο, πίνει και απάνω τραγωδούν. Μπορώ να τρώω εγώ 12 η ώρα την είδα, σκούμε τρογοκιάλε. Εγώ ατόν το είπε με. Τώρα κοντάβε, και εγώ είχα γάμα, πήγα. Τελευταία και σε έπαιξα μου και τραγώδισα με πάκι μακριά τραγωδία σπαΐκα. Ο Τερζούλης εκείνος ξυμήτωσε το μολύο. Λέει τον πόσο χρωστό είσαι, εκείνος το έπιε να το σακέσανε. Σου λέει, το σες παράδει. Κυζεύεις τραολευτές. Παράδεσες λέει τον το τραπέζ πατεί ένα λαθικό και σακόει ρε. Πατεί ένα μπουκάλ στο τσάμ. Κατεβάζει και το τσάμ. Αν τώρα λέει έχω παράδεισο, τότε κοίτα.
Труба, я руба, це наш